Έγινε ένα τουρνουά από το Καβούρι Tennis Club και την Tennis Bowl και πάντελ και τένις. Έχεις παίξει πάντελ? Έχω παίξει και πάντελ. Τώρα είμαι στα πρώτα μου βήματα, στα παιδικά βήματα του πάντελ. Εντάξει, είναι ένα φαν άθλημα, θα έλεγα. Τουλάχιστον έτσι όπως το βλέπω εγώ. Ενδιαφέρον. Εντάξει, δεν είναι όπως το τένις για μένα, αλλά μου αρέσει και το πάντελ αρκετά, εξίσου. Ωραία, πάντως πήρες μέρος στους αγώνες. Μάλιστα, και στο πάντελ και στο πάντελ. Ωραία, θα μας τα πεις μετά για το πάντελ. Κατέξυσες το τουρνουά στο τένις, στην κατηγορία Masters, νικώντας το Χάρη τον Καπόγιαννη. Πώς ήταν το μάτς? Ήταν ένα. Ειδικά το πρώτο σετ βγήκαμε 7-5. Ήταν ένα κλειστό σετ. Αν και προηγήθηκα 5-2, αλλά κατάφερε ο Χάρης εκεί και έκανε το comeback. Κατάφερα, βρήκα την ψυχραιμία εκεί να πάρω ένα δύσκολο game στο 5 όλα. Έκλεισα το σετ. Μετά το κέρδισα 6-2. Εντάξει, θεωρώ ότι έκανα ένα από τα καλύτερα μου παιχνίδια. Είναι ένας πολύ έμπειρος αθλητής. Είναι πανελληνικής αρκετές φορές. Και πολύ καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί, δεν το συζητάμε. Και η ατμόσφαιρα ήταν πολύ ωραία. Ήταν και στο σπίτι μου, ας πούμε, εμένα που ήμουν εκεί με τους γνωστούς μου. Που, όπως γνωρίζετε, όλοι εκεί γνωριζόμαστε. Οπότε με υποστήριζαν αρκετά. Είχα πολύ την βοήθεια του κοινού και τους ευχαριστώ. Και γενικά ήταν για μένα ένας πολύ ωραίος αγώνας και πολύ ωραίους πόντους. Πώς φαίνονται γενικώς όλα αυτά τα τουρνουά που διεξάγονται και δόξα τω Θεώ υπάρχουν πάρα πολλά τα τελευταία χρόνια. Με αφορμή την πορεία του Στέφανου και της Μαρίας. Παρατηρούμε μια μεγάλη άνοδο και στα, ας πούμε, ημι-επαγγελματικά τουρνουά, τα εγχώρια. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλά για τους αθλητές να κάνουν μια καλή προετοιμασία για αυτούς που θέλουν να πάνε για future και για τους αθλητές που ίσως το κάνουν, προσπαθούσαν στο παρελθόν, ας πούμε, να είναι επαγγελματίες, να κάνουν το άθλημα που αγαπάνε. Γιατί εγώ ουσιαστικά αυτό κάνω, μου αρέσει να αγωνίζομαι και το ευχαριστιέμαι. Ουσιαστικά να είμαι μέσα στο γήπεδο και να αγωνίζομαι αυτό. Διπλά παίζεις? Και διπλά και μεικτά και μονά, τα πάντα. Τα πάντα. Μ' αρέσουν και αρκετά τα διπλά. Ωραία. Έκανες δηλώσεις μετά την νίκη σου ή όχι? Δεν έτυχε να κάνω δηλώσεις, όχι. Πάμε να δούμε τι δήλωσαν οι υπόλοιποι λοιπόν που βρέθηκαν εκεί και θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο. Είστε μια εταιρεία που αποφασίσατε να συνδεθείτε με το τένις. Πολύ σωστά. Η Aria Fine Catering, στα πλαίσια της εξωστρέφειας και της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, υποστηρίζει τον αθλητισμό και του τουρνουά τένις, προσφέροντας τα υπέροχα εδέσματα, τα οποία επιμελήθηκε ο σεφ μας Δημήτρης Παναγιωτόπουλος για τους αθλητές και τους παρευρισκόμενους. Τα οποία θα φάνε στο τέλος των αγώνων, υποθέτω, γιατί. Όχι, δεν χρειάζεται εξ αρχής να μπορέσουν πρώτα να αθληθούν, να ολοκληρωθεί το τουρνουά και από εκεί και πέρα να τα φάνε στην ώρα τους ζεστά, όπως πρέπει, απολαμβάνοντας ιδιαίτερες γεύσεις με πάντα πολύ καλή ποιότητα. Είναι η προσωπική αγάπη που σας όθησε να ασχοληθείτε έτσι και λίγο χορηγικά με το τένις? Αφενός ότι προσωπικά παίζω τένις, η διάθεση όμως και η αρρωγή προς το άθλημα και η καλή συνέργεια με τους ανθρώπους που μου προτείνανε να συμμετάσχω ήταν το εφαλτήριο προκειμένου να πάμε και να κάνουμε μαζί μια χορηγία. Επειδή υπάρχουν πολλές διχογνωμίες πολλές φορές για τις μπάλες, μήπως πρέπει να βγάλουμε ειδικά γυαλιά τώρα, να κάνετε καμιά τέτοια έρευνα? Έχουμε ειδικά γυαλιά για τα τένις. Για τις γραμμές? Για τις γραμμές, οπωσδήποτε. Τα κόκορις όπτιξ είναι πάντα σε μια διαδικασία υποστήριξης. Θεωρείτε ότι βοηθάει και όλη αυτή η κοινωνικοποίηση που υπάρχει τα τελευταία χρόνια με τα τουρνουά που παίζει πάρα πολλοί κόσμος πλέον? Γιατί νομίζω πέρα από το τένις είναι και οι παρέες που δημιουργούνται. Το τένις είναι πάρα πολύ παρεϊστικό άθλημα και σίγουρα η κοινωνικοποίηση που δημιουργεί το τένις είναι αψίληπτο. Δεν υπάρχουν ηλικίες, δεν υπάρχει τίποτα, είναι καλή ενέργεια θετική. Υπήρχε μια περίοδος έτσι που ασχοληθήκατε πιο πολύ με τα juniors και αυτά, αλλά βλέπω ότι σιγά σιγά ξαναμπαίνει το Καβούρι Tennis Club σε τουρνουά ενηλίκων και σε όλο αυτό το concept. Το κάθε τι στον καιρό του, Γιάννη μου. Εξάλλου μην ξεχνάμε ότι το μέλλον είναι τα juniors. Δεν είμαστε εμείς, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν αυτό έχει σημασία, κανείς να βλέπει τα παιδιά περισσότερο και βεβαίως οι club players και οι φίλοι του τένις οι υπόλοιποι έχουν και αυτή τη σειρά τους
και βεβαίως παίρνουν το χώρο που τους αναλογεί. Θα συνεχιστεί, υποθέτω. Εννοείται, βέβαια θα συνεχιστεί. Και βεβαίως έχουμε και τα juniors τα οποία θα συνεχιστούν οπωσδήποτε, γιατί κάνουμε πολύ συχνά, δηλαδή κάνουμε ένα το μήνα τουλάχιστον. Το τελευταίο που κάναμε βέβαια κληρώθηκε το μεγάλο δώρο για τη σχολή του Μουράτογλου στο Μονακό, στην Νίκαια, και συνεχίζουμε με τον ίδιο ρυθμό. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Με την πανδημία μείναμε λίγο πίσω, όπως όλοι δηλαδή βασικά, αλλά έχουμε δημιουργήσει μια ιστορία εδώ η οποία θα συνεχιστεί, θέλουμε να συνεχιστεί. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί είμαστε οι πρώτοι μετά από 10 χρόνια που κάνουμε τουρνουά εδώ πέρα. Και δεν κάναμε ένα συνηθισμένο τουρνουά, κάναμε 2 παρουσιάσεις παραγωγών, κανονίσαμε να έχει με την Άρια Γεύσεων ένα τρομερό φινάλε με γκουρμέ τραπέζωμα. Η Cocoris Optics μας έδωσε κύπελα τα οποία είχαν καιρό να δουν οι νικητές, και γενικά έχει πάρα πολύ πλούσια δώρα. Το τένις δεν βλέπω. Δεν το είσαι αφέρει. Τενιστικά πες μου τι έγινε. Τενιστικά είχαμε πολύ ωραία παιχνίδια και ακόμα γίνονται και είμαστε πολύ χαρούμενοι για το επίπεδο αυτών που συμμετείχαν στο τουρνουά μας. Και βλέπουμε με μεγάλη χαρά ότι βελτιώνεται συνέχεια το επίπεδο. Άλλωστε το βλέπεις και εσύ. Και είναι και μεγάλη χαρά που και σε άλλα κλαμπ που κάνουν άλλοι συνάδελφοι υπάρχει μια τρομερή άθληση στο τένις. Εμείς χαιρόμαστε να υπάρχουν ωραίες εκδηλώσεις από όλους, γιατί αυτό θα μας απογειώσει όλους μαζί. Το κρασί το έχεις εκεί για να ποτίσεις τους παίχτες. Το κρασί... Πριν παίξουν, Το κρασί αυτό είναι επειδή με είχες προκαλέσει και μου είχες, και τι είχα πει. Μου είχες πει ότι δεν γράφω στον φακό. Ναι. Λοιπόν, εδώ επειδή είμαστε λίγο διαφορετικοί. Μάλιστα. Στο top spin από την tennis ball, για να μας θυμάστε όχι μόνο σαν εκπομπή αλλά και γευστικά. Και όποτε θέλετε να συνδυάσουμε έναν αγώνα εσύ με τον Κωσταβάρα και να πάρω εγώ το συνέτερό μου το δερμιτζάκι ή ένα διπλάκι, σας παίζουμε. Το πρόβλημά μου είναι να το δώσει τον Κωσταβάρα αυτό πριν την εκπομπή, πες μου πώς θα βγει. Αυτό. Να του το δώσεις, να το πιει και μετά να παίξουμε. Είναι πολύ σημαντικό να αφήνουμε όλοι τα άγχη μας και τα πράγματα που μας κατατρέχουν και να καταλαβαίνουμε ότι το τένις είναι ένας αρρωγός να μας πάει όλους λίγο μπροστά, να νιώσουμε καλύτεροι όλοι σαν άνθρωποι. Και αυτό πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό για όλους μας. Παίξτε τένις και χαλαρώστε λίγο.